ονομάζομαι Ζαρκάδα Χρυσάνθη και είμαι λογοθεραπεύτρια. Βρισκόμαστε στη Νέα Βράχα με τον Κωστή Τσιρόνη, ο οποίος μας δέχτηκε στο σπίτι του να μας μιλήσει για τα βιβλία του. Θα μας δώσει μια μικρή συνέντευξη και τον ευχαριστούμε θερμά που μας κάνει αυτή την τιμή. Τα βιβλία του Κωστή είναι η αθέατη πλευρά του φεγγαριού και η στηρικτική δύναμη των συγγενικών μας προσώπων. Ο Κωστής, όπως και εγώ και η Πόλης Γατζούρη που κρατάει αυτή τη στιγμή την κάμερα, είμαστε από τη Βράχα Βρυτανίας. Καλησπέρα σας. Πρώτα θα ήθελα να ευχαριστήσω τον εξωαριστικό σύλλογο Βράχας για την τιμή που μου κάνει να παρουσιάσω τα βιβλία μου. Βιβλία που τα έγραψα μέσα από τα δικά μου βιώματα, να δώσω δύναμη και στους άλλους συνανθρώπους που αντιμετωπίζουν το ίδιο πρόβλημα με το δικό μου ή άλλα προβλήματα υγείας. Επίσης και για το σημερινό σημαντικό θέμα συγχαρητήρια στους δύο οργανωτές της σημερινής εκδήλωσης. Όταν τυχαίνει σε μια οικογένεια ένα παιδί αμαία, η μάνα είναι αυτή που πρέπει να φανεί δυνατή ώστε να βοηθήσει και το παιδί, αλλά και να κρατήσει και την οικογένεια δεμένη. Η δύναμη που κρύβει ο Κώστας μέσα του είναι πολύ μεγάλη. Γι' αυτό θέλω να το γνωρίσουμε καλύτερα. Λοιπόν, Κώστα, πόσο χρονών είσαι? Είμαι 40 ετών. Α, συνομήλικοι είμαστε, Κώστα. Πού έχεις γεννηθεί? Έχω γεννηθεί στο Σταυρό, στην Νέα Βράχα. Αλλά καταγωγή έχω από τη Βράχα Βρυτανία. Πολύ ωραία. Ποια είναι τα μέλη της οικογένειάς σου? Αποτελείται από δύο ακόμα αδερφές. Έχω μία δίδυμη αδερφή και μία 2 χρόνια μεγαλύτερη. Πολύ ωραία. Το μορφωτικό σου επίπεδο ποιο είναι? Έχω τελειώσει πληροφορική στο ΤΕΙΛΑΜ και έχω κάνει και ένα μεταπτυχιακό στο Ανοιχτό Πανεπιστήμιο. Α, πολύ ωραία. Με τι θέμα? Τώρα δεν θυμάμαι. Δεν πειράζει. Πώς περνάς τη μέρα σου, Κώστα? Η μέρα μου είναι λίγο βαρετή. Ξυπνάω 8 η ώρα, μπαίνω στον υπολογιστή, γράφω ακόμα ένα βιβλίο, μετά παίζω ποδόσφαιρο, ένα παιχνίδι, ακούω τραγούδια στον υπολογιστή και έχω και πολύ καλούς φίλους που τους στέλνω μηνύματα. Ανταλλάσσετε μηνύματα δηλαδή, επικοινωνείτε? Ναι, ή πολλές φορές με διαβάζω. Πολύ ωραία. Θεωρείς πως υπάρχει κρατική μέριμνα για άτομα με ειδικές ανάγκες σχετικά με τη δυνατότητά τους να έχουν ίσες ευκαιρίες στην εκπαίδευση? Θεωρώ ότι η Ελλάδα βρίσκεται σε πολύ πίσω από τις άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Όχι μόνο στη πρόσβασιμότητα, αλλά και σε οικονομικές απολαβές προς τα αμαία. Για να βγει ένας άνθρωπος έξω και να πάει να βγει ένα καφέ, χρειάζεται ένα αυτοκίνητο, μια μπάρα η οποία θα είναι ηλεκτρονική και η οποία στοιχίζει 5.000 ευρώ που δεν θα χορηγεί το κράτος. Και η κατάσταση είναι πολύ δύσκολη. Καταλαβαίνω. Χρειάζεται να έχεις και κάποιο άτομο πλάι σου καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας? Φυσικά και χρειάζομαι προς το παρόν. Για εδώ μέσα έχω τους γονείς μου.
Αλλά όταν περάσουν τα χρόνια ή θέλω να βγω έξω για κανένα καφέ, φυσικά χρειάζεται και ένα συνοδό. Ο συνοδός στοιχίζει γύρω στα 800 ευρώ το λιγότερο. Φανταστείτε τώρα με το πενιχρό επίδομα που δίνει το κράτος, ούτε 800 ευρώ, πόσο δύσκολο είναι. Καταλαβαίνω, έχεις απόλυτο δίκιο. Και μέσα στο σπίτι και έξω. Καταλαβαίνω. Έχεις να προτείνεις κάποιο τρόπο ψυχαγωγίας που ενδεχομένως θα βοηθούσε άτομα αμαία? Έχω να προτείνω. Εδώ στην κτηνότητα δεν υπάρχει κάποιο μέρος για απασχόληση σοβαρή για τα αμαία. Εδώ δεν έχουν ράμπες στα μαγαζιά. Υποδομές, τα βασικά. Τα βασικά ράμπες, τουαλέτες. Οι περισσότεροι φτιάχνουν εισόδους ίσα-ίσα για ένα άτομο. Έχουν σκάλες να ανέβεις. Οπότε πρέπει και ο επιχειρηματίας να το σκεφτεί σοβαρά. Να κάνει τις ενέργειες που πρέπει. Τις ανάλογες ενέργειες. Ναι. Έχεις δημιουργήσει παρέες, Κωστή? Έχεις άτομα με τα οποία επικοινωνείς? Επικοινωνώ συνήθως με άτομα που πήγαν στο κέντρο, στο ΚΑΡ, στην Αθήνα, από μικρό παιδί. Έχω 3-4 άτομα τα οποία επικοινωνώ. Αλλά μην φανταστείτε, είναι και αυτοί πολύ κλειστοί. Δεν βγάλουν φωτογραφίες, δεν μιλάνε. Έχουν κλειστεί στον εαυτό τους. Ναι. Τους αρέσει πιο πολύ η ησυχία του σπιτιού? Μπα. Εσένα σου αρέσει να βρίσκεσαι στο σπίτι ή θα προτιμούσες να είσαι έξω? Ποιος δεν θα ήθελε να είναι έξω? Έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο. Ποια είναι η σχέση σου με την τεχνολογία και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης? Είναι πολύ καλή, καθώς άρχισα το 2019 να εκδίδω και τα βιβλία μου. Έκανα καινούριους φίλους σε εισαγωγικά. Έκανα αιτήματα αμφιλιάς αρκετά με ο κόσμος. Σε αποδέχτηκε? Με αγάπησε και από τότε έχουμε χτίσει μια πολύ καλή σχέση. Πολύ ωραία. Ποια ήταν η ανάγκη που ένιωσες για να φτάσεις να γράψεις αυτά τα 2 βιβλία? Μέχρι το 2013 δούλευα σε διάφορα προγράμματα του ΤΕΙ. Καθώς έληξε και έγινε πανεπιστήμιο, και εγώ κλείστηκα στο σπίτι. Μια καλή ιδέα της μαμάς μου ήταν να αρχίσω να γράφω το πρώτο μου βιβλίο, την Αστάτη πλευρά του φεγγαριού. Λόγω συναισθηματικής φόρτισης μου πήρε 10 χρόνια. Αρκετά. Ναι. Και σιγά σιγά άρχισα να συγγράφω. Πολύ ωραία. Ποια άτομα θεωρείς ότι είναι δίπλα σου, αδιαλείπτως? Έχω 2-3 φίλους που είναι συνέχεια δίπλα μου από το πρωί έως το βράδυ. Επικοινωνούμε με μηνύματα. Πολύ ωραία. Με αφορμή τη σημερινή ημέρα, τη γιορτή της μητέρας, έχεις να πεις κάτι για τη δική σου μητέρα? Η μητέρα, η γυναίκα γενικώς έχει πολλούς ρόλους στην καθημερινή ζωή. Ο σημαντικότερος είναι αυτός της μάνας. Η δική μου η μαμά είναι φροντίζει όλο το σπίτι
όλους στην οικογένεια. Μα περισσότερο εμένα και δεν θέλει ένα μεγάλο ευχαριστώ. Μπράβο Κωστή. Σε ευχαριστούμε θερμά, μέσα από την καρδιά μας και εγώ και οι πολυξένοι που μας δέχτηκες στο σπίτι σου. Να είσαι πάντα δυνατός και αισιόδοξος. Κάθε ευτυχία σου εύχομαι. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Ο Κωστής θέλει να ευχαριστήσει και κάποιο άλλο πρόσωπο, μία γυναίκα, μία μαμά, η γιαγιά, καλύτερα θα το πω, που είχε στα σχολικά του χρόνια και τον βοήθησε αρκετά. Ναι, είναι η κυρία Ελευθερία Αρμανίτη, που την είχα 3 χρόνια στο δημοτικό, από την πρώτη έως την τρίτη δημοτικού και με βοήθησε στα πρώτα χρόνια του σχολείου μου. Αυτά. Πολύ ωραία.